Έχω την αίσθηση, και μεγάλοι καλλιτέχνες εννοείται, αλλά κυρίως στους μικρότερους πιστεύω υπάρχει περισσότερο αυτό το φαινόμενο. Είναι λίγο σαν να ξεκλειδώσαμε όλη αυτή την κατάσταση με το Spotify και να παίζετε την παλίτσα σας για να βγάλετε τον παγιόκο. Αλλά ξαναρωτάω εγώ, είσαι μέσα στη φάση για τη φάση ή είσαι στη φάση για τα λεφτά? Γιατί δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα αν βγάζεις και λεφτά από τη φάση, αλλά εγώ έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία για τη φάση. Και έχω την εντύπωση ότι έχει χαθεί λίγο η ουσία, μουσικά μιλώντας. Νομίζω ότι θα μπορούσε η μουσική να είναι λίγο καλύτερη. Σας μιλάω σε τελείως καλλιτεχνικό επίπεδο. Θα μπορούσε η μουσική να είναι πιο ωραία. Θα μπορούσαν τα beats να είναι λίγο πιο ωραία. Θα μπορούσαν οι στίχοι να είναι λίγο πιο ωραίοι. Θα μπορούσε το delivery να είναι λίγο πιο ωραίο. Θα μπορούσε η προσωπικότητά σας να είναι λίγο πιο ωραία. Νομίζω ότι όλοι όσοι γράφετε μουσική μπορείτε να με καταλάβετε. Οι υπόλοιποι που είστε κοινό, φαντάζομαι μπορείτε να καταλάβετε από τη δικιά σας την πλευρά. Αλλά όλοι όσοι γράφετε μουσική μπορείτε να με καταλάβετε. Συμφωνώ ότι μπορεί να έχετε έξοδα, συμφωνώ ότι μπορεί να χρειάζεστε χρήματα, συμφωνώ ότι μπορεί να παίρνετε advance από τις εταιρείες και από όλα αυτά. Αλλά ρε φίλε, όταν είσαι μέσα στο στούντιο και γράφεις γάμα το hit και γράφεις ένα καλό τραγούδι, δεν καυλώνεις πραγματικά μέσα σου. Δεν γουστάρεις. Δεν θες να βγάλεις τέτοια μουσική. Προτιμάς να βγάλεις ό,τι να είναι, γιατί θα πάει στο TikTok. Δεν νομίζω ότι είναι πιο ωραίο για όλους μας. Και για μένα και για τον κόσμο και για σένα. Να βγάλεις έτσι κάτι γαμάτο που να το ακούσουμε όλοι για να πούμε ψ, ο τύπος τι έκανε. Δεν έχει σημασία αν είναι underground rap, αν είναι trap, αν είναι ελαφρολαϊκό ή οτιδήποτε. Η καλή μουσική είναι καλή μουσική, άσχετα αν την καταλαβαίνουν όλοι ή αν την καταλαβαίνει μια μερίδα ανθρώπων. Άμα πάω τώρα σε έναν άνθρωπο που ακούει έντεχνα, φυσικά θα μου πει δεν σας ακούω εσάς τους τράπερς γιατί εσείς παπαριές λέτε. Ναι, αλλά μέσα σε όλα αυτά υπάρχει μια τέχνη. Υπάρχει μια τέχνη η οποία εσύ δεν τη βλέπεις, η τέχνη εκεί είναι. Με οποιοδήποτε τρόπο. Ό,τι και να ξερνά εμένα το στόμα μου, ό,τι βρισχές και να λέω, πίσω από όλο αυτό υπάρχει ένα story, υπάρχει μια κατάσταση. Υπάρχει ένα background. Και όλο αυτό το background έχει μια τέχνη. Οπότε άσχετα αν δεν το καταλαβαίνεις ή το καταλαβαίνεις, δεν θα ήταν ωραίο αυτά τα τραγούδια που ακούς, που γυρνάς πίσω και λες κομματάρα είναι αυτή, να έχει ένα μεγαλύτερο ποσοστό μέσα ο ελληνικός κατάλογος. Όλοι όσοι είστε καλλιτέχνες, είτε λίγο καλλιτέχνες, είτε πολύ καλλιτέχνες, είτε λίγα χρόνια καλλιτέχνες, είτε πολλά χρόνια καλλιτέχνες, είστε καλλιτέχνες, είστε μέσα στην τέχνη. Θες δεν θες, άμα γράφεις και ο μεγαλύτερος μαλάκας να είσαι, θα γίνεις λίγο καλλιτέχνης μέσα σου. Οπότε, επειδή με καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά τι σας λέω, έχετε παρατηρήσει ότι 1 ή 2 ή 3 ή 5 από τα τραγούδια σας ξεχωρίζουν από όλα τα υπόλοιπα και όλα τα υπόλοιπα βγαίνουν μόνο για να βγούνε. Θεωρήστε το αυτό και ως μια αφύπνιση για όλη την κοινότητα των καλλιτεχνών. Μήπως να προσπαθήσουμε λίγο περισσότερο, γιατί μπορούμε, δεν είναι ότι δεν μπορούμε. Και εγώ μπορώ και εσείς μπορείτε, το έχουμε αποδείξει όλοι μας, ο καθένας στο επίπεδό του και έκαστος στο είδος του. Μήπως είναι η ώρα, αντί να πετάμε ό,τι να είναι, επειδή το έχουμε και επειδή μπορεί να πάει χαμένο γιατί κάτσαμε 2 ώρες και το γράψαμε, να γράψουμε κάτι λίγο πιο καλό. Λεφτά βγαίνουν, ό,τι και να γράψεις, το έχουμε δει μπροστά στα μάτια μας. Έχουμε δει ένα κάρο αρχιδιές να έχουν βγει εκεί έξω, να έχεις πάρει ένα βρωμόπιτο από όποιον να είναι, που δεν έχει σημασία από ποιον θα το πάρεις, αλλά βρωμόπιτο είναι για τον μπούτσο ό,τι να είναι, και το έχεις πατήσει και το έχεις στείλει και το έχεις ανεβάσει και έγινε και viral. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι καλό τραγούδι. Κατ' εμέ. Μήπως ήρθε η ώρα να γράψουμε αυτά τα τραγούδια που ακούς και λες ρε μαλάκα. Που και ο μεγαλύτερος μαλάκας να είναι ο άλλος, να πεις είναι μαλάκας, αλλά του το δίνω ρε μαλάκα. Είναι ωραίο τραγούδι αυτό. Και τώρα που το σκέφτομαι καλύτερα, δεν είναι κατ' εμέ. Έτσι είναι. Είτε σας αρέσει είτε δεν σας αρέσει. Άλλο καλή μουσική, άλλο. Έχει μεγάλη διαφορά να γράψεις μουσική που πάει καλά και να γράψεις καλή μουσική. Και λέω εγώ, μήπως να γράψεις καλή μουσική. Θα αφήσω αυτό εδώ τελευταίο. Μπορείς να κάνεις καλή μουσική και η καλή μουσική σου να πάει πολύ καλά. Αλλά πρέπει να είσαι μάγκας, μεγάλος μάγκας. Πολλοί έχουν υπάρξει. Για λίγο ή για πολύ μπορείς να είσαι. Αν μπορείς.